Μας έβαλε τώρα εδώ φίλος μας Σάκης ένα τσιμπιτούλι. Είναι να ζεστάνει τη μηχανή, ρε. Έχει ωραία αυστηρουργήσια το περιστεράκι. Είναι πουλάκι, λέει ο Σάκης αυτό, είναι μικρό πουλάκι. Τα που πουλά του φαίνεται. Δεν το βλέπω όμως να του αρέσει η δημοσιότητα. Μας γυρνάει την πλάτη και φεύγει. Έραντε να κλάξει το θείο. Έτσι, έτσι. Ναι, όντως έχει πολύ ωραία φτερά το πουλάκι. Κοιτάς κάτω-κάτω. Γέρεψε, μια εβδομάδα τώρα με το περιλάβουμε θα γερέψει. Δουλίτσα θέλει. Σάκη, στην αρχή τι το πείραξε αυτό και δεν έκανε νουμεράκια? Αυτός το είχα ένα μήνα κάτω, είχε αρρωστήσει από αναπνευστικό, ρε. Το πείραξε το ωράριο? Ναι, τέτοια ώρα τι, ούτε έξω δεν ξέρω να πέσει. Παρακάτω το πατήσα κάτω, όχι πήρε ο κόσμος. Ναι, δεν τα έχω ανοίξει καμιά φορά τώρα. Μεγάλη πουλήση θα κάνει την ώρα. Α, το δείξει. Ξεβράκο το είναι, αφού ακόμα φτερά δεν άλλαξε το πουλί, χειμωνιάτικο. Σεπτεμβρίου που Νάτος. Αυτό εδώ που πεταρίζει και πάει μέσα είναι. Ο Σάκης λέει να βιαστεί γιατί θα αργήσει για να χάσει το σχολείο, το μάθημα. Και πήγε κατευθείαν μέσα. Αυτά είναι ζούνες, ξέρεις. Τα πειράχες. Αλλά αυτά δεν έρχεται ο λύκος. Ναι, αυτά είναι στρουσάδες, λέει ο Σάκης. Θέλει τα πιο μπαλόνια. Ό,τι έχουμε να δούμε να το δούμε, αλλά... Γιατί τα μαθαίνω και διάφορα αθλήματα έχω, καταλάβες. Τι αθλήματα μαθαίνεις, Σάκη? Τώρα θα δεις, κοίταξε, τα μαθαίνω μπάσκετ. Εγώ αποφασίσα να τα μάθω handball. Καλά, εσύ είσαι περιστεράς ή προπονητής? Πατσαβούρα. Σάκης είναι ωραίος. Μόνο μην με πουλήσουν τέτοια ώρα και εμείς. Ένα το παιδιά να σε πιάσω, ένα πουλάκι. Αυτή είναι τώρα η μια ομαδούλα. Έχει και ψαριά μέσα, λογατιά, μαύρα. Έχει ωραία περιστεριά φίλος μας. Έχει ωραία χρωματάκια. Πω λέμε, να και η μπάλα μες στη μέση. Αυτό είναι, Σάκη. Πω λέμε. Άρχισε να αλλάζει φτερά, το βλέπεις ζορίζει το μαυράκι. Μέσα τα μεσά είναι χειμωνιάτικα πουλιά. Μην έχουμε κανένα σκάλωμα. Πω λέμε ο Σάκης. Πολύ φτερό λέμε, πολύ φτερό λέμε. Κατά την μερμάντα. Κώστα, τι έχεις να πεις, αγόρι μου, για τα περιστέρια? Πολυβόλα. Είναι ίδια με του φίλου σου αυτά που έχεις, Εγώ ξέρεις τι λέω, Λευτέρη? Τι λες, αγόρι μου? Αυτό το φίλο μου που έχω βάλει στη σακούλα. Και την λύση βρήκαμε. Κάτσε εδώ να πάρουμε ένα ωραίο. Πω λέμε, τι είναι αυτό ρε παιδιά εδώ? Τα μαύρα είναι μπαλόνια. Τι φτερά είναι αυτά ρε φίλε? Πω λέμε. Είναι σαν αυτό το σαχτάκι, μικρά. Πω λέμε. Στρόγγυλες μπάλες λέμε ο Σάκης πετάει. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Μπράβο, πολύ ωραίο. Τρομερά φτερά. Και τα καπλάνια όλα είναι. Πολύ ωραίο περιστέρι. Ας πιάσουμε και ένα άλλο που μέσα που έρχεται. Να το τσάκωσα κι αυτό. Τσάκωσα να δεις ο άλλος τι τσάκωμα θα μας κάνει. Δεν το φαντάζεσαι. Σάκη, με κάζα γελάω, τρέμει η κάμερα. Άσε που κοντεύει να με πέσει και από τα χέρια κιόλας. Θα την πιάσω εγώ, ρε.
Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Είναι απολαυστικός ο κύριος Σάκης. Είναι απολαυστικός. Και εσύ τραβά. Εγώ είμαι ο μιλητής. Τώρα ένα γύρισε λίγο και ξαναφεύγει πάλι. Φεύγει, έχει φτάσει πολύ μέσα αυτό το περιστέρι. Ο Κώστας λέει ότι έχουν τρελά φτερά τα περιστέρια. Σε χρώματα τέτοια φτερά δεν έχω ξαναδεί, αλήθεια. Για να προσπαθήσουμε να βρούμε και κάνα άλλο. Κάποια βαράν πλατούρια ρε παιδιά, τα πουλιά είναι κάπου τώρα, κοιτάξτε να δείτε, είναι κάπου εκεί. Βλέπετε το ύψος και βαράν τα πλατούρια και ακούγονται. Δεν είναι δυνατόν. Ένα έχει πάει μέσα εκεί στο βάθος του Τσάκωσα. Σε Τσάκωσα ρε μάγκα. Μιλάμε για πολύ φτερό, όχι αστεία. Έχουν κι άλλα εκεί πίσω, οπότε Έχει. πάλι δεν πήραμε. Έχει κι άλλα σάκια, αλλά αυτό είναι κάμερα, αγόρι μου. Δεν είναι τηλεσκόπιο. Εγώ κοιτάω δεξιά-αριστερά, δεν κοιτάω τα περιστέρια, να το ξέρεις. Α, κοιτάς δεξιά-αριστερά το μαρμάγκαλο. Καλά, δεν γλιτώνουμε εκεί, δεν υπάρχει περίπτωση και τέτοια ώρα τώρα. Απλά εκεί είναι καλά να τα τραβήξει και τα δύο εκεί πίσω. Ποια πουλιά, για να δούμε λίγο. Για πες μου. Εκεί πίσω ένα σκέτο είναι και ένα ψαρί. Να παίζουν μαζί. Τα μικρά, αυτά είναι από τα μικρά. Τα δύο. Χειμωνιάτικα. Πίσω. Πολύ χαμηλά, πιο χαμηλά. Α, εκεί μέσα στο βάθος λες. Ναι. Αυτό εχθές το χτύπησε και έκανε μια ώρα να έρθει το κολυφάρι. Τα έπιασα εκείνα, ναι. Τα βρήκα. Γι' αυτά εδώ μας λέει ο φίλος μας ο Σάκης. Δέχτηκαν αυτά μια επίθεση εχθές. Το σκέτο άμα το έτσι χτυπημένο είναι. Ήρθε λίγο, είδα το τραβάω με την κάμερα και ξανά φύγε πάλι πίσω. Φαίνεται δεν θέλει δημοσιότητα αυτό. Τραβάω μέσα από αντίξωες συνθήκες όπως βλέπετε, καλώδια, κολόνες. Ήταν δύο ομάδες και τα έκανα μία. Είχε και μεγαλούτσικα και μικρότερα. Και ο φίλος μας τα καλεί τώρα. Για να δούμε και το πέσιμο. Ένα με κάτι, πρέπει να είναι αυτό που έχει τη λινάρια. Καλά έπαθα. Μαυράκι. Έβγαλε τώρα εδώ πέρα τους λοκατζίδες. Τι σταχτή. Όχι σταχτή είναι αυτό. Πέφτουνε τα λόκ, κατεβαίνουνε. Και από πάνω έρχονται και τα άλλα τα καλά. Θεαματικά, όπως βλέπετε. Τα πλάνια, μαύρα. Εδώ βλέπετε το αρατζάδικο το μαυρούρι. Έρχονται τα πουλιά από πάνω. Έρχονται τα πουλιά. Πολύ ωραία. Κατεβαίνουν πουλιά τώρα εδώ πέρα, αλλά μπερδεύονται με τους λοκατζίδες, δεν ξέρουν πια. Αυτά τα κουρασμένα πρέπει να είναι βασικά τα θεαματικά. Έχουμε και αρσενικά όμως, φίλε. Έχουμε και αρσενικά, Σάκη. Ναι, μας Από πού το κατά... μάλιστα. θα σε γράφουν αρσενικά. Έτσι. Έχουμε τρία πουλάκια τώρα, τα μικρά, τα μεγαλούτσικα είναι. Θα έρθουν και αυτά. Κάτσε να